για σένα ναι, είναι γραμμένα από τραβάθη κάποιας μικρής. Λίγο να κάνω μια συμφωνία. Που σε είχα πρώτο δει, μικρό παιδάκι σου δείχνουν. Να ξυπνήσει η κόρη σου και να κοιμάται. Αγάπη μου, άμα κοιμάσαι να ακούω σου παίζω, γι' αυτό και άνεξε. Πρέπει να ξυπνάς και λίγο, να τρώεις, να πίνεις, να κάνεις ποντό ηλεκτρικό. Τραγούδα μας λίγο, Θεό μου. Μάνα μου, άσε το μωρό ήσυχο. Ρίτα μου, μένει ο Χριστό μωρό. Άσε με να κάτσω πλάι σου και ό,τι θέλει η συλλογή σου. Δεν θα σου μιλήσω, δεν θα σου μιλήσω. Μίλα με τους άλλους πλάι σου. Ξέρετε ποια είναι η πρώτη λέξη που να πει το μωρό? Κανεί. Βέβαια να δεις χαμόγελα από που σύρνει ρε. Για να πω τη φωνή σου. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σύνορα η αγάπη. Πόσο σ' αγαπώ. Έλα ρε κούλη μου, παίζεις να μου δεις σωστά. Πατήσω και καμιά νότα. Σε παρακαλώ. Δεν θα πει που θέλεις κι άλλο. Μην το μόνο, δεν θα να κάνω. Παράφωνο. Θεό μου, αληθόρισε το μωρό. Απορώ με την καρδιά μου που αντέχει να αγαπά. Φαίνεται πρώτη φορά μου αγαπώ. Αλήθεια. Πέτω, αλήθινα, πέτω. Α, να είμαι τα αυκότσι πάνω. Το τινάρι δεν σου εμετυχά το εντάξει. Θα παίξουμε ένα άλλον τώρα. Θα παίξουμε έναν τουκερούς. Έναν τουκερούς. Θα παίξεις Παντελίδη. Τώρα, ευκαλεί νότες ρε. Ένα μινόρε, ένα λεπτό. Πάμε, μαζί. Μπράβο, περίμενε. Περίμενε. Έλα μου. Το ίδιο. Όχι. Θέλεις άλλο. Θέλεις άλλο. Όχι, εντάξει. Θα πιάω άλλον όργανο ή τίποτε. Ακαπέλα. Ακαπέλα. Ούτε ακαπέλα, εντάξει. Πέμ, να παίξω λίγο ακόμα να δούμε. Έλα. Εσύ τώρα. Δεν μας αγάπη κανέναν άγγο να σε δει ο κόσμος.